Γεια σας! Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για την αθροιστική κεφαλαλγία. Η αθροιστική κεφαλαλγία θεωρείται ο πιο έντονος πονοκέφαλος και πιθανότατα ο εντονότερος πόνος που μπορεί να βιώσει ο άνθρωπος. Σε συγκριτικά στοιχεία, άνθρωποι που έχουν υποστεί πόνο από καταστάσεις όπως ένας κολλικός του νεφρού, μια ημικρανία, ένα ατύχημα με σπάσιμο σε κάποιο κόκαλο ή ακόμα και γυναίκες που έχουν γεννήσει, βαθμολογούν τον πόνο αυτό αρκετά χαμηλότερο από τον πόνο που ένιωσαν όταν είχαν κάποια κρίση αθροιστικής κεφαλαλγίας. Τα συμπτώματα της αθροιστικής κεφαλαλγίας είναι αρκετά χαρακτηριστικά. Το κυρίαρχο σύμπτωμα είναι ο πόνος. Μιλάμε για κρίσεις πονοκεφάλου, ο οποίος είναι αυστηρά στη μία πλευρά του κεφαλιού όποτε εμφανίζεται, αν και σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να αλλάζει πλευρά από τη μία κρίση στην άλλη, έχει μια σχετικά μικρή διάρκεια, από τα περίπου 15 έως 30 μέχρι κατά το μέγιστο 180 λεπτά και είναι εξαιρετικά έντονος. Σε οποιαδήποτε βαθμολογία πόνου και αν χρησιμοποιήσουμε, ο πόνος αυτός βαθμολογείται από τους πάσχοντες σχεδόν πάντα με τη μέγιστη ισχύ. Τα κυριότερα σημεία που εμφανίζεται ο πόνος είναι η περιοχή του ματιού ή πίσω από το μάτι, η περιοχή του μετώπου ή του κροτάφου. Αλλά ξέρουμε πια ότι ο πόνος αθροιστικής κεφαλαλγίας μπορεί να εμφανιστεί σε οποιοδήποτε σημείο του μισού του κεφαλιού, όπως για παράδειγμα στην πίσω πλευρά του κεφαλιού, αυτό που εμείς οι γιατροί λέμε ηνιακή χώρα, στο πλάι του κεφαλιού, στην περιοχή του αυτιού ή της κορυφής του κεφαλιού, αλλά σε κάποιες περιπτώσεις ακόμα και στον πρόσωπο, στην περιοχή της γνάθου ή των δοντιών, στην πάνω ή στην κάτω πλευρά της γνάθου. Ο πόνος της αθροιστικής κεφαλαλγίας συνοδεύεται στις περισσότερες περιπτώσεις από μια σειρά από συμπτώματα, τα οποία αποκαλούμε συμπτώματα από το αυτόνομο νευρικό σύστημα. Τα πιο χαρακτηριστικά από αυτά είναι ότι το μάτι από την πλευρά του κεφαλιού που πονάει κοκκινίζει, το βλέφαρο μπορεί να πρίζεται ή να πέφτει, το μάτι επίσης μπορεί να δακρύζει, αλλά και το ρουθούνι από την πλευρά του πόνου μπορεί να είναι γεμάτο ή να υπάρχει, να βγαίνει λίγο ένα διαβιές υγρό σαν νερό κατά τη διάρκεια των κρίσεων. Επίσης, αρκετά χαρακτηριστικό είναι ότι στη διάρκεια μιας κρίσης αθροιστικής κεφαλαλγίας, οι περισσότεροι ασθενείς δεν μπορούν να κάτσουν ακίνητοι σε ένα σημείο, αλλά προτιμούν είτε να είναι καθιστοί και να κινούνται νευρικά δεξιά-αριστερά, ή σε κάποιες περιπτώσεις ακόμα και να είναι όρθιοι και να βηματίζουν νευρικά πάνω κάτω μέσα σε ένα δωμάτιο. Η αθροιστική κεφαλαλγία έχει δύο μορφές. Η επεισοδιακή μορφή, από την οποία η πάθηση πήρε και το όνομά της, χαρακτηρίζεται από την εμφάνιση των κρίσεων σε αθροίσματα. Αυτό πολύ απλά σημαίνει ότι ένας άνθρωπος που έχει επεισοδιακή αθροιστική κεφαλαλγία ξεκινάει κάποια στιγμή να έχει μια περίοδο κρίσεων, όπου στη διάρκεια αυτής της περίοδου οι κρίσεις εμφανίζονται καθημερινά ή σχεδόν καθημερινά, αλλά και πολλές φορές αρκετές μέσα σε μια μέρα, 2, 3, 4 και περισσότερες. Και όταν αυτή η περίοδος των κρίσεων σταματήσει, οι κρίσεις εξαφανίζονται και ο ασθενής δεν έχει καμία κρίση και κανένα απολύτως σύμπτωμα, πολλές φορές για μήνες ή και για χρόνια, μέχρι να εμφανιστεί μια νέα τέτοια περίοδος κρίσεων. Στη δεύτερη μορφή, την οποία αποκαλούμε χρόνια αθροιστική κεφαλαλγία, ο ασθενής βρίσκεται ουσιαστικά σε μια ατελείωτη αθροιστική περίοδο και δεν υπάρχουν καθόλου ή σχεδόν καθόλου διαλύματα και οι κρίσεις εμφανίζονται καθημερινά, μία ή περισσότερες φορές την ημέρα, για πολλούς μήνες ή και για χρόνια. Σε πάρα πολλές περιπτώσεις, η αθροιστική κεφαλαλγία χαρακτηρίζεται από μία περιοδικότητα, η οποία μπορεί να είναι περιοδικότητα στη διάρκεια μιας μέρας ή περιοδικότητα στη διάρκεια ενός έτους. Για παράδειγμα, πολλοί άνθρωποι με επεισοδιακή ή χρόνια αθροιστική κεφαλαλγία παρατηρούν ότι οι κρίσεις τους τείνουν να εμφανίζονται περισσότερο μέσα σε ένα χρονικό διάστημα της ημέρας, όπως για παράδειγμα στο γράφημα, όπου βλέπουμε ότι σε αυτό το συγκεκριμένο ασθενή οι κρίσεις εμφανίζονται κυρίως βραδινές ώρες. Σε κάποιες περιπτώσεις, αυτή η ημερήσια περιοδικότητα είναι τόσο απόλυτη, ώστε κάποιοι ασθενείς παρατηρούν ότι οι κρίσεις εμφανίζονται σχεδόν την ίδια στιγμή κάθε 24ωρο, σαν ξυπνητήρι, λένε κάποιοι. Στην επεισοδιακή αθροιστική κεφαλαλγία υπάρχει επίσης μια ετήσια περιοδικότητα. Πολλοί άνθρωποι παρατηρούν ότι οι κρίσεις εμφανίζονται την ίδια περίπου εποχή του χρόνου κάθε φορά και οι συνηθέστερες τέτοιες εποχές για τους περισσότερους ανθρώπους με αθροιστική κεφαλαλγία είναι η εποχή της άνοιξης ή η εποχή του φθινοπόρου. Αυτό έχει να κάνει με το ότι ο πυρήνας που πυροδοτεί τις κρίσεις αθροιστικής κεφαλαλγίας είναι μια περιοχή του εγκεφάλου κοντά σε μια δομή που εμείς οι γιατροί αποκαλούμε υποθάλαμο, ο οποίος είναι το βιολογικό μας ρολόι. Το βιολογικό μας ρολόι, όπως στους περισσότερους ζωντανούς οργανισμούς, επηρεάζεται από τη διάρκεια του ηλιακού φωτός, από τη διάρκεια της ημέρας. Και γι' αυτό η πυροδότηση της αθροιστικής κεφαλαλγίας συμβαίνει συνήθως το φθινόπωρο
ή την άνοιξη, τις περιόδους δηλαδή που ουσιαστικά μεταβάλλεται έντονα η διάρκεια της ημέρας. Παρότι οι περισσότερες κεφαλαλγίες είναι πιο συχνές στις γυναίκες, αυτό δεν συμβαίνει στην αθροιστική κεφαλαλγία. Παλαιότερα, πιστεύονταν ότι είναι τόσο πιο συχνή στους άνδρες, ώστε ουσιαστικά σχεδόν δεν υπάρχει στις γυναίκες και γι' αυτό λαθεμένα την αποκαλούσαμε ακόμα και ανδρικό πονοκέφαλο. Αυτό όμως δεν είναι αλήθεια. Υπάρχουν αρκετές γυναίκες που πάσχουν από αθροιστική κεφαλαλγία. Μάλιστα, τα τελευταία χρόνια, οι έρευνες και τα βιβλιογραφικά στοιχεία δείχνουν ότι όλο και περισσότερες γυναίκες διαγιγνώσκονται με αυτή τη μορφή της πάθησης και ως εκ τούτου, κάθε λίγα χρόνια, η αναλογία ανδρών προς γυναικών που πιστεύουμε ότι χαρακτηρίζει αυτή τη νόσο διαρκώς πέφτει. Διαρκώς, το κομμάτι των γυναικών με διαγνωσμένη αθροιστική κεφαλαλγία μεγαλώνει. Η διάγνωση της αθροιστικής κεφαλαλγίας είναι κλινική και γίνεται με βάση τα συμπτώματα που αναφέρθηκαν ήδη ως χαρακτηριστικά της πάθησης. Με βάση αυτά τα συμπτώματα, ειδικά αν στο παρελθόν έχει συμβεί και κάποια άλλη περίοδος αθροιστικής κεφαλαλγίας και οι περισσότεροι άνθρωποι όταν φτάνουν στο γιατρό ήδη έχουν κάποια χρόνια που εμφανίζονται οι περίοδοι της αθροιστικής κεφαλαλγίας, μπορεί να γίνει η διάγνωση. Αν είναι πρώτη φορά στη ζωή κάποιου που εμφανίζονται αυτά τα συμπτώματα, χρειάζεται μεγάλη προσοχή και εκεί ο γιατρός ενδεχομένως θα πρέπει να συστήσει έναν ειδικό παρακλινικό έλεγχο με απεικονιστικές και αιματολογικές εξετάσεις. Παρά την τυπική εικόνα και την εύκολη ως εκ τούτου κλινική διάγνωση, η αθροιστική κεφαλαλγία παραμένει μία νόσος που σημαντικά υποδιαγιγνώσκεται. Οι στατιστικές μιλάνε και λένε ότι ένας άνθρωπος με αθροιστική κεφαλαλγία χρειάζεται τουλάχιστον 5 χρόνια από την αρχική εμφάνιση των συμπτωμάτων μέχρι να τεθεί σωστά η διάγνωση από κάποιον γιατρό. Μάλιστα, υπάρχουν καταγεγραμμένες περιπτώσεις ακόμα και στον ελληνικό χώρο που πέρασαν ακόμα και δεκαετίες και έχει καταγραφεί περίπτωση ασθενούς που η πάθησή του διαγνώστηκε σωστά μετά από 45 χρόνια από την αρχική της εμφάνιση. Επίσης, επειδή αυτή η πάθηση, όπως είπα, εμφανίζεται και στα δύο φύλλα, αλλά παλαιότερα υπήρχε το στερεότυπο ότι αφορούσε κυρίως άντρες, ασθενείς με αθροιστική κεφαλαλγία να έχουν όντως επισκεφθεί γιατρό για το πρόβλημά τους, αλλά να μην έχει τεθεί σωστή διάγνωση. Σε μια μεγάλη έρευνα που έγινε πριν από λίγα χρόνια στη χώρα μας, σε περισσότερους από 300 ασθενείς με αθροιστική κεφαλαλγία, διαπιστώθηκε ότι οι περισσότεροι από αυτούς είχαν επισκεφθεί γιατρό πριν τεθεί η σωστή διάγνωση και μάλιστα κατά μέσο όρο είχαν επισκεφθεί τουλάχιστον 3 γιατρούς πριν τελικά μπορέσει κάποιος να καταλάβει και να βάλει διάγνωση αθροιστικής κεφαλαλγίας. Οι λαθεμένες διαγνώσεις που είχαν τεθεί σε αυτό το χρονικό διάστημα αφορούσαν καταστάσεις όπως η ημικρανία, η νευραλγία τριδήμου, προβλήματα των ματιών, οτορινολαριγκολογικά ή αυγενικά προβλήματα, αλλά και σε κάποιες περιπτώσεις προβλήματα των δοντιών. Στην αθροιστική κεφαλαλγία δυστυχώς δεν υπάρχει ριζική θεραπεία, αλλά με πάρα πολλές τεχνικές, φαρμακευτικές ή μη φαρμακευτικές, υπάρχει η δυνατότητα ουσιαστικής ανακούφισης από το πρόβλημα, η οποία μπορεί να φτάσει και σε πλήρη καταστολή των κρίσεων. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση.